Πολλοί άνθρωποι φοβούνται τα αεροπλάνα. Ένας από αυτούς τους ανθρώπους ήμουν κι εγώ. Μάλιστα φοβόμουν τόσο πολύ τα αεροπλάνα που ήμουν σίγουρη ότι όταν ανέβω εγώ για πρώτη φορά τότε θα πέσει. Είχα μεγάλη φοβία, πραγματικά δεν ξέρω πώς μου είχε κολλήσει στο μυαλό. Ότι εντάξει, ξέρω ότι είναι πολύ σπάνιο να πέσει ένα αεροπλάνο, αλλά σίγουρα όταν ανέβω εγώ θα πέσει. Δεν είχα πάρει αεροπλάνο μέχρι την ηλικία των 17 και κάπου εκεί αποφάσισα ότι αυτό το πρόβλημα πρέπει να λυθεί. Ή θα ζήσω για την υπόλοιπη ζωή μου χωρίς αεροπλάνο, ή πρέπει να αποφασίσω ότι ό,τι είναι να γίνει ας γίνει, μπες στο αεροπλάνο και δεν πειράζει μωρέ. Αποφάσισα λοιπόν να πάω κόντρα σε αυτή τη φοβία, παρόλο που δεν το ήθελα καθόλου, και έτσι λοιπόν πήρα το πρώτο μου αεροπλάνο για Κρήτη. Είχα βρει μια δουλειά εκεί, δίδασκα pole dancing στο Ηράκλειο σε ένα στούντιο. Πήρα το αεροπλάνο, τελικά δεν έπεσε και από εκείνη τη στιγμή και μετά λέω εντάξει, εφόσον δεν έπεσε τότε είχα άδικο την προηγούμενη φορά. Όλες τις προηγούμενες φορές που σκεφτόμουν ότι σίγουρα θα πέσει το αεροπλάνο όταν ανέβω εγώ. Μετά από αυτό πήρα αρκετές φορές το αεροπλάνο. Είχα γνωρίσει τον Κωνσταντίνο στη Θεσσαλονίκη. Μετά ήμασταν μαζί, είχαμε σχέση εξ αποστάσεως για 2 χρόνια. Και εγώ πήγαινα ερχόμουν στην Αγγλία, στην Ολλανδία, πρώτα στην Ολλανδία και μετά στην Αγγλία. Καλά, όταν πήγα Αγγλία έπαθα πολιτισμικό σοκ την πρώτη φορά. Μου άρεσαν τα πάντα. Οπ, μια σαυρούλα. Ωραία σαυρούλα. Πήρε το χρώμα του τσιμέντου. Τέλος πάντων. Μου άρεσε πάρα πολύ η Αγγλία αρχικά, το Λονδίνο, όλα τα κτίρια, οι μυρωδιές. Πάρα πολύ μου άρεσε. Μετά, όταν έφυγα από την Ελλάδα, γιατί εγώ σπούδασα φυσικοθεραπεία στο Αλεξάνδριο ΤΕΙ Θεσσαλονίκης, πήγα και έζησα πρώτα για μερικούς μήνες στην Ολλανδία και στη συνέχεια δούλεψα στην Αγγλία. Όχι στο Λονδίνο, αρχικά στο Λονδίνο και στη συνέχεια στο Ρότσεστερ, σε μια πόλη στο Κέντ, κοντά στο Λονδίνο. Εκεί άρχισα να καταλαβαίνω ότι δεν μου αρέσει τόσο πολύ η Αγγλία, κυρίως λόγω κλίματος, και υπήρχαν και άλλοι λόγοι. Ένας από αυτούς ήταν ότι δεν μπορούσα να κάνω εύκολα φιλίες. Οι Άγγλοι μου φάνηκαν λίγο κλειστοί σαν άνθρωποι και το κλίμα επίσης με επηρέασε πολύ. Δηλαδή η πρώτη μου εντύπωση της Αγγλίας ήταν τέλεια και μετά σιγά σιγά καθώς περνούσε ο καιρός άρχισα να αντιλαμβάνομαι τα αρνητικά, τα μειονεκτήματα της χώρας, για μένα, έτσι. Αλλά όσον αφορά το θέμα του αεροπλάνου και για όσους φοβούνται το αεροπλάνο, έχω να πω ότι δεν υπάρχει κάποια λύση. Απλά πρέπει να ανέβουνε. Δεν ξέρω βέβαια αν υπάρχει κάποια λύση από ιατρικής άποψης με κανένα χαπάκι που το παίρνεις και δεν καταλαβαίνεις τίποτα σε τέζα έτσι στο αεροπλάνο, για να μην φοβάσαι. Γιατί άμα κάνει και καμία αναταραχή, είσαι εσύ, oh my god, αφήνω την τελευταία μου πνοή, ναι, αφήνω την τελευταία μου πνοή σε αυτό το μάταιο κόσμο. Αλλά εντάξει, τελικά δεν πέφτει. Απλά κουνάει λίγο. Αλλά εντάξει, τις περισσότερες φορές δεν κουνάει. Για όσους λοιπόν φοβάστε να πάρετε το αεροπλάνο, έχω να πω να σταματήσετε να φοβάστε, γιατί διευκολύνει αρκετά το αεροπλάνο. Τώρα, πού να πας στην Αλήπειρο χωρίς αεροπλάνο, με βάρκα, με τα πόδια εντάξει αποκλείεται, θα σου φάνε καρχαρίες κολυμπώντας. Άρα είναι αναγκαστικό καμιά φορά το αεροπλάνο, είναι πολύ χρήσιμο, μπορείς να διανύσεις τεράστιες αποστάσεις και συμφέρει για τα ταξίδια. Όποιος δηλαδή θέλει να ταξιδέψει μακριά, νομίζω ότι πρέπει να ανέβει στο αεροπλάνο. Μπορεί βέβαια να ξεκινήσει από μια μικρή πτήση, μια πολύ ασφαλή πτήση, ίσως να πάει από Θεσσαλονίκη Αθήνα ή κάτι τέτοιο και σιγά σιγά να πάει και σε άλλα μέρη. Η πρώτη μου υπερατλαντική πτήση ήταν στο Μεξικό. Δουλεύαμε τότε με τον Κωνσταντίνο στην Αγγλία. Εγώ ήμουνα φροντίστρια ηλικιωμένων και θυμάμαι ότι είχαμε αποφασίσει να πάμε στο Μαϊάμι και στο Μεξικό. Ήταν το πρώτο μου μεγάλο ταξίδι, είχα μαζέψει τα λεφτά από τη δουλειά μου και ήμουν τόσο χαρούμενη που θα μπορούσα να δώσω αυτό το υπέροχο δώρο στον εαυτό μου. Εντάξει, βέβαια πάλι είχα άγχος με το αεροπλάνο γιατί ήταν μεγάλη πτήση και τελικά προσγειωθήκαμε στο Μαϊάμι. Μείναμε στο South Beach, εκεί για μερικές μέρες, ήταν όλα πανάκριβα. Πριν πάμε όμως στο Μαϊάμι, θυμάμαι ότι πήγαινα καθημερινά στη δουλειά μου με το ποδήλατο και έβαζε ένα συγκεκριμένο τραγούδι που έλεγε κιόλας μέσα Μαϊάμι, Μαϊάμι. Και εγώ το άκουγα και χαιρόμουν και μετρούσα τις μέρες αντίστροφα. Μέχρι που ήρθε η μέρα, πήγαμε South Beach, πήγαμε και στο Μεξικό, μείναμε 5 εβδομάδες. Βέβαια, μάθαμε μετά ότι η άλλη μεριά θα ήταν καλύτερη, η δυτική πλευρά. Εμείς πήγαμε στην ανατολική,
Κανκούν, Πλάγια Del Carmen, Πουέρτο Μορέλος, Κοζουμέλ, τέτοια νησάκια, Ίσλα Μουχέρες. Και εντάξει, ήταν αρκετά τουριστικά, έχω να πω. Λίγο ακριβές τιμές, ας πούμε, για να μπει σε ένα μαγαζί, σε ένα κλαμπ, έπρεπε να πληρώσεις 60 ευρώ, ας πούμε, για να μπεις χωρίς ποτό κτλ. Και κάτι άλλο που δεν μου άρεσε εκεί στο Κανκούν ήταν ότι υπάρχει αυτή η ζώνα χοτελέιρα που τη λένε, που έχουν χτίσει πάρα πολλά ξενοδοχεία το ένα δίπλα στο άλλο και έτσι έχουν αποκλείσει την πρόσβαση στη θάλασσα. Ο κόσμος δεν μπορεί να περάσει για να μπει και πρέπει να περπατάει 2 χιλιόμετρα για να βρει μια μικρή τρυπούλα και να περάσει προς την παραλία. Όπως και να έχει όμως, ευχαριστηθήκαμε το ταξίδι μας στο Μαϊάμι και στο Μεξικό. Περάσαμε πολύ όμορφες στιγμές μέχρι που ήρθε η ώρα της επιστροφής. Πίσω λοιπόν στην Αγγλία, πίσω στην εργασία. Εκεί ήταν που βρήκα μια άλλη δουλειά. Από carer έγινα boarding supervisor στο σχολείο που δούλευε και ο Κωνσταντίνος. Δηλαδή ήμουνα μέσα, πρόσεχα τους μαθητές. Εγώ ταυτόχρονα έψαχνα και άλλη δουλειά γιατί ήταν μισές ώρες, δηλαδή δεν ήταν 8 ώρες την ημέρα. Και έψαξα δουλειά και στο κηλικείο εκεί. Και μόλις έμαθε η διοίκηση του σχολείου ότι ψάχνω δεύτερη δουλειά, μου προσέφεραν ολόκληρο ωράριο και μου έκαναν αύξηση χωρίς να τους το ζητήσω. Έπαιρνα 11 λίρες την ώρα, από 9 δηλαδή πήγα στις 11. Και εγώ νόμιζα ότι έκανα κάτι κακό, γιατί μου λένε μπορείς να έρθεις στο γραφείο να συζητήσουμε κάτι. Και ήμουν ναι, εντάξει, θα έρθω. Και πήγα και μου λένε όχι μόνο σου προσφέρουμε περισσότερες ώρες για να εργάζεσαι, σου κάνουμε και αύξηση. Λέω, τέλεια. Άρχισε να βρέχει κιόλας. Πάλι καλά έχω αυτό το καπέλο που λειτουργεί και ως τέντα και ως ομπρέλα και ως ό,τι θέλεις. Όπως και να έχει, μετά όταν γυρίσαμε στην Αγγλία και επιστρέψαμε στην πραγματικότητα, ο Κωνσταντίνος είχε ήδη αρχίσει να ψάχνει ευκαιρίες ώστε να φύγουμε από την Αγγλία, γιατί θυμόμασταν πάρα πολύ καλά τη στιγμή που γυρίσαμε από Μαϊάμι πίσω στην Αγγλία. Η πτήση ήταν, δεν θυμάμαι πόσες ώρες, αλλά θυμόμαστε το εξής. Πήγαμε στην παραλία, κάναμε μπάνιο στη θάλασσα, ήμασταν με τα αλάτια, ντυθήκαμε, βάλαμε τα ρούχα μας και πήγαμε κατευθείαν στο αεροδρόμιο και προσγειωθήκαμε στο Gatwick, δεν θυμάμαι σε ποιο αεροδρόμιο της Αγγλίας, το Stansted. Και ήταν η αντίθεση τεράστια. Συνειδητοποιήσαμε ότι οι άνθρωποι που δουλεύουν εκεί στο Λονδίνο είναι στεναχωρημένοι. Είναι όλοι με τα μούτρα μέχρι το πάτωμα. Δεν τους αρέσει αυτό που ζουν και δεν ξέρω καν αν το συνειδητοποιούν. Και εμείς είμαστε σαν αυτούς, γιατί ζούσαμε παρόμοιες καταστάσεις. Και έτσι σκέφτηκε ο Κωνσταντίνος: μην ξεχάσεις ποτέ εκείνη τη στιγμή. Μην ξεχάσεις ποτέ ότι θέλεις να φύγεις από την Αγγλία. Μην βολευτείς ποτέ. Και έτσι άρχισε να ψάχνει δουλειές στη Σιγκαπούρη, στο Χονγκ Κονγκ, στη Μαλαισία. Έκανε πτήσεις, έκανε συνεντεύξεις, έφαγε άκυρα, ξαναπροσπάθησε. Και μόλις είδα ότι υπάρχει θέση στο Ρίο ντε Ζανέιρο, λέω: πρέπει να κάνεις θέση στο Ρίο ντε Ζανέιρο. Η αδερφή μου είχε πάει στη Βραζιλία παλιότερα και μας είχε πει τα καλύτερα. Ο Κωνσταντίνος ήταν διστακτικός όσον αφορά τη Βραζιλία. Είχε ακούσει ότι είναι τριτοκοσμική, επικίνδυνη χώρα. Αλλά μου έκανε τη χάρη, έκανε αίτηση στο Ρίο, πέρασε τη συνέντευξη, τον δέχτηκαν και τελικά πήγαμε εν μέσω πανδημίας στη Βραζιλία. Πολλοί μας είπαν: καλά, είστε τρελοί. Θα πάτε σε μια τριτοκοσμική χώρα εν μέσω πανδημίας. Και τελικά πήγαμε και περάσαμε πάρα πολύ ωραία. 2 απίστευτα χρόνια με υπέροχες εμπειρίες που μας άλλαξαν τον τρόπο σκέψης, τον τρόπο που λειτουργούμε γενικότερα, τον τρόπο που βλέπουμε τα πράγματα γύρω μας και πλέον δεν μπορούμε να γυρίσουμε πίσω στον προηγούμενο τρόπο ζωής μας. Πλέον ζούμε ως νομάδες, εξερευνούμε χώρες της Λατινικής Αμερικής. Έχουμε μείνει 4 μήνες στο Περού, 6 μήνες στην Κολομβία, 3 μήνες στο Εκουαδόρ, 2 μήνες στο Μανάου, στον Αμαζόνιο, πάνω στη Βραζιλία, στο δάσος του Αμαζονίου. Μετά πήγαμε Αργεντινή, 2 μήνες, 3 Αργεντινή σύνολο, Παραγουάη, κάπου εκεί επίσης 3 μήνες. Και μετά εξερευνήσαμε λίγο την Ουρουάη, 2 μήνες, με Αργεντινή, γιατί πήγαινε, ερχόμασταν λιγάκι. Και τώρα είμαστε ξανά στη Βραζιλία, στο Νορντέστσι, βορειοανατολική Βραζιλία, όπου έχει ιδανικές συνθήκες για μας, ζέστη, να πέρασε και η βροχή. Η θερμοκρασία είναι μόνιμα γύρω στους 30 βαθμούς, το νερό της θάλασσας είναι ζεστό. Τα φαγητά είναι σχετικά φθηνά. Υπάρχουν δηλαδή επιλογές φθηνές, υπάρχουν και ακριβότερες. Υπάρχουν επιλογές για όλες τις τσέπες. Αλλά όπως και να έχει, το βίντεο ξεκίνησε για να πω για τα αεροπλάνα και ότι και εγώ είχα μια φοβία σχετικά με το συγκεκριμένο ζήτημα και να δώσω δύναμη στους ανθρώπους που δεν το τολμάνε να το τολμήσουν. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Καμιά φορά απλά βουτάς. Μεταφορικά, στη θάλασσα. Δεν υπάρχουν μπρατσάκια.
πρέπει είτε να ανέβεις είτε να μην ανέβεις. Δεν υπάρχει αλεξίπτωτο, νομίζω, επιλογή να πάρεις αλεξίπτωτα. Νομίζω είχα διαβάσει κιόλας ένα άρθρο που έλεγε ότι ο λόγος που δεν φοράνε αλεξίπτωτο οι επιβάτες στα αεροπλάνα δεν είναι γιατί τσιγκουνεύονται οι αεροπορικές εταιρείες, αλλά γιατί δεν θα σωθείς με το αλεξίπτωτο. Αυτά. Ελπίζω να βοήθησα κάποιους ανθρώπους να πάρουν την απόφαση να ανέβουν σε αεροπλάνο και πρώτη φορά. Μετά την πρώτη φορά οι υπόλοιπες νομίζω είναι πολύ πιο εύκολες. Το πήγα και λίγο έτσι το ζήτημα. Και το κλείνω εδώ λέγοντας καλή δύναμη και χαιρετήματα σε όλους από τον Ρίκο Αγκουάρο.